Ήξερον τα λόγια τσίσευτα σου και νεονάς παούλαλό. Είναι μακρόσυρτο, σε συνοδεία μετά με ένα αργό τικ. Θα κάνουμε με το τρόπο που τραγουδούσε ο Στάθης ο Χριστοφορίδης, ο Παλαπουίξ λεγόμενος. Και όλα τα γλέντια, από όσο θυμάμαι εγώ ας πούμε στην περιοχή, ή ας το πω τα συμμοχώρια τραπεζούντος, γιατί με τη ματσούκα είναι κόκκινο πανί, όλοι ας πούμε όταν ακούνε ματσούκα. Μονίμως όταν υπήρχε κάποιος τραγουδούσε μακρόσυρτο, από το μακρόσυρτο δηλαδή το πηγαίνανε μετά στο αργό, στο τικ, όπως αργά τικ είναι και τα τραπέζια όλα. Και ξανά επιστρέφαμε, εμείς τώρα θα κάνουμε μία μόνο, θα κάνουμε ένα δύστιχο δηλαδή στο μακρόσυρτο και μερικά αντίστοιχα σε ένα τικάκι. Μετά ξαναγυρνούσαν, ενώ ο κρατούς το γλέντι, ξαναγυρνούσαν πάλι στο μακρόσυρτο, ξαναλέγανε έτσι για να μην κουράζουν κιόλα. Να μην κουράζουν δηλαδή και τους συνδετημόνες. Ναι. Και είχαν αυτό, ξανά επανάληψη. Υπήρχε μια πολύ ωραία εναλλαγή. Σε διαφορετική, σε άλλη μελωδία μετά. Και είχαν έτσι την εναλλαγή τους. Βέβαια τότε τραγουδούσαν και περισσότεροι ίσως μακρόσυρτο. Ο καθένας έκανε το δικό του τρόπο και το δικό του αυτοσχεδιασμό, ας το πούμε έτσι. Γιατί είναι τελείως ελεύθερο δηλαδή το μακρόσυρτο. Έχει βέβαια κάποια στάνταρ, μερικά πράγματα για να πώς θα τραγουδείς, αλλά μπορεί να κάνεις αλλαγές όπως θες εσύ, όπως σου βγαίνουν. Για το μακρύν είχε γράψει και ο Στάθης ο Σταθιάδης βέβαια, τους 3 τύπους, αλλά παρόλα αυτά βλέπουμε ότι πάνω στο ελεύθερο μέτρο που λέμε ότι αυτός ο οποίος θέλει να εκφράσει τον πόνο του και τον καημό του, μπορεί πάνω στο μακρύ να κάνει και κάτι δικό του. Με διαφορετικό τρόπο, ας το πω, με διαφορετικό ύφος, διαφορετικό. Πώς να το εκφράσουμε, δεν ξέρω. Συναισθηματικά. Διαφορετικά συναισθηματικά. Εγώ επειδή με αυτούς τους σκοπούς σαν μικρός και σαν βίωμα δεν έχω κάνει καμία σχέση. Αλλά επειδή μου άρεσε τόσο πολύ από το τραγούδι του Παλαπουίκ, το άκουγα εγώ από τις δισκογραφίες με τον Κωστάκη που έχει και επίσημη δισκογραφία με τον Κωστάκη, τόσο πολύ μου άρεσε δηλαδή και το μελέτησα και προσπαθώ να το πω όσο μπορώ έτσι πιο άλλη φωνή δικιά μου, με το χρώμα, με το έτσι, το ύφος, το δικό του σεβόμενος πάντα τη μνήμη τους.
ίσως παρελίδο είναι τα πουλόβα. Για το βγάγε ίσως παρελίδο είναι τα πουλόβα. Ξανό είναι τα πουλόβα. Άρα τα παπάρε πίνασα και δεν εθριμούλοβα. Άρα τα παπάρε πίνασα και δεν εθριμούλοβα. Θέλω μια εξήγηση στο τελευταίο δύστιχο. Αρέμενος και τα πάπα λένε τα ζέα πασταλαμάτια. Τα πασταλαμάτια είναι τα... Το ζυμάρι. Το ζυμάρι χωρίς λάδι. Χωρίς τα λάδοντα. Τα λάδοντα. Επάνω στους πέμπτες ή επάνω στη σκάρα που δεν έχουν λάδι. Όταν πήγαινε για ξύλα, δηλαδή δεν πρέπει να Τα ζέα. Για να μην πεινάσει, δηλαδή, υποθυμίσουν από την πείνα. Βάλτα μπροστά, δηλαδή, για να τα έχουμε τα Αρέμπρας και αρέμπρας και κάτω. Μπροστά σου, δηλαδή. Μπροστά σου και κάτω. Βάλε. Τα ζέα πασταλαμάτια. Ένα άλλο δύστιχο λέει τον άντρα σφάξει τα ξεριχτά τα οποία είναι με λάδι και κανισμένα. Τον άντρα σφάξει και μετά πασταλαμάτια. Τη δεύτερη ποιότητα. Ναι. Τα λάδοντα, η χειρότερη. Για τους φτωχούς. Λοιπόν, πάμε πάλι σε ένα. Ξηρώντα λόγιατσι σεβδάσου γενεωνάς